Πριν πω οτιδήποτε για αυτό που θα δείτε σήμερα, που θα σας φτιάξουμε σήμερα, να πω ότι βρισκόμαστε μερικές μέρες πριν από τα Χριστούγεννα και στην πλατεία του χωριού μας, σε λίγη ώρα θα ανάψει το δέντρο. Έχουν μαζευτεί οι πιτσιρικάδες όλοι εκεί και ακούμε και τη μουσική φυσικά, γιατί είμαστε κοντά στην πλατεία του χωριού. Έχουμε και το κλίμα του Χριστουγέννου. Έχουμε και το κλίμα του Χριστουγεννιάτικο. Και επειδή μας έχετε ζητήσει πολλές φορές να σας πούμε κάποιους από τους μεζέδες μας και κάποια από τα ορεικτικά μας, έχουμε αποφασίσει να κάνουμε είτε στις εκπομπές αυτές που έχουμε για τα ψησίματα, είτε σε κάποιες άλλες εξτρά εκπομπές που θα κάνουμε αργότερα, να σας δίνουμε και μεζέδες ή ορεικτικά που είναι για την παρέα μας. Και έτσι σήμερα θα ξεκινήσουμε με το τζατζίκι. Και θα το φτιάξουμε πώς, όπως το έφτιαχνε ο πατέρας μας. Έτσι ακριβώς. Όπως το έφτιαχνε ο πατέρας μας στο Ουζερί, ξέρει τη συνταγή πάρα πολύ καλά ο Ανδρέας, γιατί την έχει φτιάξει πάρα πολλές φορές. Την έφτιαχνε και στο σπίτι. Ναι, βέβαια την έφτιαχνε πάρα πολλές φορές στο σπίτι. Δεν έλειπε το τζατζίκι, για να πω την αλήθεια, από το σπίτι και το τυρί. Και θα σας δείξει ο Ανδρέας βήμα-βήμα πώς θα κάνουμε ένα τζατζίκι ελληνικό, παραδοσιακό. Τώρα το πόσο δυνατό και καυτερό θα το δούμε. Εμείς θα το κάνουμε όχι πάρα πολύ, ναι, αλλά να μπορούμε να το τρώνε όλοι. Όπως το κάνουμε φτιάχνουμε εμείς. Και θα σας πω συμπλήν για τα υπόλοιπα. Ο καθένας βέβαια μπορεί να το κάνει λίγο πιο light, λίγο πιο έτσι. καυτερό. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε όλα αυτά βήμα-βήμα. Πάμε να τα δούμε λοιπόν. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε η αδερφή Μαλιώρα, ο Ανδρέας και ο Γιώργος. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο και το μαγείρεμα είναι μεγάλο και το εργαζόμαστε μαζί σας. Μέσα από το κανάλι μας στο YouTube Grill Philosophy, αλλά και τη σελίδα μας στο Facebook Grill BBQ Club. Επισκεφτείτε την ομάδα του Facebook του Grill Philosophy, όπου εκεί έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί φανατικοί ψήστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Για να φτιάξουμε τζατζίκι χρειαζόμαστε 6 υλικά. Θέλουμε 1 κιλό γιαούρτι. Ένα βασικό υλικό είναι τα σκόρδα, που θέλουμε μια κουταλιά της σούπας κοφτή. Εάν υπάρχουν φύτρες στα σκόρδα πρέπει να τις βγάλουμε. Θα τα χτυπήσουμε μέσα στο γουδί, Αντρέα, και μετά θα πάρουμε μια κουταλιά. Θα τα χτυπήσουμε μέσα στο γουδί μαζί με το αλάτι όμως. Ναι. Θα χρειαστούμε και ένα κρασοπότηρο αγκούρι τριμμένο και καλά στημένο, το οποίο θα έχουμε βγάλει τη μισή τη φρούτα, έτσι το φτιάχνει ο πατέρας μας στο Ουζερί και έτσι το φτιάχνουμε και εμείς. Και όση ώρα ο Ανδρέας θα ετοιμάζει εδώ πέρα το αυγουράκι του για να φτιάξει το τζατζίκι, εγώ θα σας πω 2 λόγια για το τζατζίκι. Η λέξη τζατζίκι δεν είναι ελληνικής προέλευσης, είναι τουρκικής προέλευσης όπως και το τζατζίκι, και μάλιστα προέρχεται από τη λέξη σασίκ. Γι' αυτό και παλιά ή και ακόμα τώρα συνηθίζεται το τζατζίκι να το λέμε και σατζίκι. Λοιπόν, εμείς το φτιάχνουμε εδώ στην Ελλάδα με αυτόν τον τρόπο που σας δείχνουμε τώρα εδώ. Και κάθε άλλο πέρα από αυτά τα υλικά είναι ξένο προς το τζατζίκι το ελληνικό. Το παραδοσιακό ελληνικό τζατζίκι είναι φτιαγμένο με αυτά τα υλικά που θα σας δείξει τώρα ο Ανδρέας, και το πόσο δυνατό το θέλετε όσον αφορά το σκόρδο είναι προσωπική επιλογή. Εμείς το κάνουμε μέτριο, ούτε πάρα πολύ καυτό και δυνατό σε σχέση με το σκόρδο, ούτε και να μην καταλαβαίνουμε το σκόρδο. Όπως μάθαμε να το τρώμε. Όπως μάθαμε να το τρώμε, και έτσι μας αρέσει. Γι' αυτό η μία κουταλιά, ας πούμε, της σούπας που θα βάλουμε σκόρδο είναι τόσο ώστε να το καταλαβαίνουμε το σκόρδο. Να μην τρώμε γιαούρτι δηλαδή, αλλά να τρώμε τζατζίκι. Λοιπόν, στύψω το αυγουράκι εδώ, καλά. Πρέπει να το στύψετε καλά το αυγούρι, να μην έχει υγρά καθόλου. Και υπολογίστε περίπου για 1 κιλό, όπως είπαμε, στραγγιστό γιαούρτι,
ένα κρασοκότερο σαν αυτό, γεμάτο, καλά στημένο το αγγούρι. Και ένα κάρπιστο. Θα χτυπήσω καλά το σκόρδο. Το σκόρδο πρέπει να γίνει αληφή. Όσο πιο καλά είναι χτυπημένο το σκόρδο, τόσο πιο έντονο είναι το άρωμά του θα μας δώσει στο τζατζίκι. Προσθέτοντας 1/4 της κουταλιάς ακόμα σκόρδο, το κάνετε πολύ δυνατό. Αν το θέλετε πιο απαλό, αφαιρέστε 1/4 της κουταλιάς. Τα υπόλοιπα υλικά κρατήστε τα. Νομίζω είναι εντάξει, είναι αληφή. Όλα τα υλικά θέλουν πολύ καλό ανακάτεμα. Έτσι το μετράμε εμείς στο σκόρδο. Καλά είναι, Καλά. Ωραία. Εντάξει, έχουμε ανάψει και κάρβουνα εκεί πέρα πίσω, γιατί κάτι δεν θα ψήσουμε. Το τζατζίκι θα βγάλουμε. Αν και πρέπει να τα αφήσουμε κανονικά ένα 24ωρο για να πάρει τα αρώματα. Εμείς έχουμε βέβαια εκεί. Δεν μένουμε με το τζατζίκι. Φάμε το παλιό. Λοιπόν, 2 κουταλιές της σούπας ξύδι, λευκό ή ροζέ. 4 κουταλιές της σούπας έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Και πολύ καλό ανακάτεμα. Το τζατζίκι μας είναι έτοιμο, έχει ανακατευτεί πάρα πολύ καλά. Το αφήνουμε μέσα σε αυτό το δοχείο, σκεπάζοντας το με μεμβράνη, το βάζουμε σε ένα άλλο δοχείο με καπάκι και καλό είναι να μείνει, Ανδρέα, πόσο λες εσύ? 24 ώρες το κουζεύουμε. Για να μας δώσει όλο το άρωμα. Βέβαια, όπως είπαμε, εμείς δεν ξεμένουμε από τζατζίκι. Έχουμε στο ψυγείο προηγούμενο. Δοκιμάστε το, καλή μας φίλη. Και γράψτε μας κάτω στα σχόλια τι άλλα ορεκτικά και μεζέδες θέλετε να δείτε από εμάς. Καλά τα ορεκτικά για να μας ανοίξει η όρεξη και οι μεζέδες, αλλά και λίγο κρεατάκι καλό είναι. Μαζί με τις σαλάτες που ψήνονται, βάλαμε και 2 κουντουσούβλια, από ένα με το μικρό. Θα μας πεις τι θα μας κάνει από ένα. Έχουμε κι άλλα όμως. Απλά κάνουμε οικονομία στη φωτιά και τρώγοντας έρχεται και η όρεξη. Κουνουπίδι είναι εδώ πέρα μέσα, παιδιά. Πατατούλες, πατζάρια και τα κρεατάκια. Τα κοντοσούβλια από χοιρινό λαιμό. Χωρίς κανένα μαρινάρισμα, στα γρήγορα, λεμόνι, αλάτι, ρίγανη στο τέλος. Έτσι ψήνουμε στα γρήγορα. Όταν όμως κυνηγάμε τις γεύσεις, τότε οι αισθήσεις μας οδηγούν για να κάνουμε μαριναρίσματα περίτεχνα. Προχωράνε τα κουτουσουβλάκια μας και τα λαχανικά μας. Σε λίγο θα αρχίσουμε να τα βγάζουμε και να δημιουργήσουμε διάφορα πιάτα με διάφορους μεζέδες για να πιούμε το τσιπουράκι μας. Κάνει αρκετό κρύο σήμερα, χειμώνας είναι. Αρχίζει να σουρουπώνει, είναι ό,τι πρέπει. Τα κουτουσούμπλια βγήκανε, περιμένουμε τώρα τα πατσάρια, το κουνουπίδι και βάλαμε και λίγο ψωμάκι να ξηροψηθεί εδώ στα κάρβουνα και είμαστε έτοιμοι. Όχι βάλαμε, έβαλα.
Έβαλε, σωστά. Το ψωμί είναι του Ανδρέα. Με επίκεντρο το τζατζικάκι που φτιάξαμε σήμερα, το κύριο ορεικτικό μας, στρώσαμε την τάβλα, στο κέντρο λίγο κρέας, πολλά σαλατικά, κοντά στο τζάκι, μπόλικο τσιπουράκι και καλή παρέα σε στενό οικογενειακό κύκλο.